Δεκέμβριος, ο μήνας των Χριστουγέννων. Η περίοδος που όλα τα κακά και αγχωτικά πράγματα που έχουμε στη ζωή μας μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα και όλοι περιμένουμε καρτερικά την αύξηση του Άγιου Βασιλή. Όλοι. Όχι όλοι δυστυχώς. Κάποια παιδάκια ήταν άτακτα τη χρονιά που μας πέρασε και το μόνο που μπορούν να περιμένουν είναι κάρβουνα για φέτος. Καθίσαμε με ένα τέτοιο παιδί για να δούμε πώς έφτασε σε αυτό το σημείο. Αυτό το παιδί, θα το αποκαλέσουμε Spider Baby, ήταν αρκετά τυχερό ώστε να επικοινωνήσει μαζί του ο Άγιος Βασίλης και να του ζητήσει να ολοκληρώσει κάποιες απλές αποστολές για να κερδίσει τα δώρα του. Κάτι όμως πήγε πολύ στραβά. Ας αφήσουμε τον ίδιο όμως να μας πει την ιστορία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ξέρω ότι θες να κρατήσεις την ανωνυμία σου. Σε επηρεάζει να σε φωνάζω Spider Baby? Όχι, είναι εντάξει. Πες μου την ιστορία σου λοιπόν. Καταρχάς, να σε ευχαριστήσω που μου δίνεις αυτή την ευκαιρία να πω την ιστορία μου και ίσως λέγοντας αυτή την ιστορία να αποτρέψω άλλα παιδάκια από να κάνουν τα ίδια λάθη που είχα κάνει κι εγώ. Όλα ξεκίνησαν όταν έστειλα το γράμμα μου στον Άγιο Βασίλη. Το μεγάλο μου πάθος τα τελευταία χρόνια είναι τα επιτραπέζια και έτσι το μόνο που ζήτησα ήταν αυτά φυσικά. Πρέπει να καταλάβεις κάτι σε αυτό το σημείο. Δεν περίμενα ποτέ να μου απαντήσει ο Άγιος. Έλεγα σίγουρα θα έχει πιο σημαντικά πράγματα να κάνει. Θα ασχοληθεί με μένα. Και για να είμαι ειλικρινής, δεν είμαι σίγουρος αν άξιζα την απάντησή του. Φαντάσου λοιπόν την έκπληξή μου όταν μου απάντησε. Είσαι πολύ τυχερός που σου μίλησε ο Άγιος Βασίλης. Πολλά παιδάκια, αν και είναι πολύ ήσυχα, δεν λαμβάνουν ποτέ απάντηση, παρά μόνο το δώρο τους στην παραμονή της πρωτοχρονιάς. Το γνωρίζω καλά αυτό και ένιωσα απίστευτη χαρά μέσα μου. Σκέφτηκα ότι πρέπει να είμαι το πιο τυχερό παιδί στον κόσμο. Να μου απαντήσει ο Άγιος. Θα έκανα ό,τι μου ζητήσε. Η πρώτη μου αποστολή ήταν εύκολη. Να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις. Να είναι καλά το BGG. Η δεύτερη ήταν λίγο πιο δύσκολη. Έπρεπε να ήμουν εριστικός σε μια βραδιά επιτραπεζίων που έχουμε με τους φίλους μου. Όσοι με ξέρουν, καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι δύσκολο για μένα. Είμαι αξιαγάπητος και δεν έχω πειράξει ποτέ ούτε μίγα. Αλλά αυτό έκανα για τον Άγιο. Και το έκανα λοιπόν. Μέχρι και το ταμπλό από εδώ γύρισα. Εκεί μου είχε επιφυλάξει ο Άγιος μια έκπληξη. Είχε κάνει τον αδερφό μου, αν το έκανε αυτό, να μου ρίξει ένα ποτήρι παγωμένο νερό στη μούρη και το έκανε. Γελάσαμε πολύ. Ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Πράγματι, έτσι ήταν. Αλλά μετά τα πράγματα σοβάρευσαν. Τι συνέβη? Μου έβαλαν αποστολές που απαιτούσαν από μένα να κάνω πραγματική δουλειά. 2 reviews, ένα variant και ένα άρθρο για τα αγαπημένο μου κόμικ. Και πού είναι το πρόβλημα σε αυτό? Δυστυχώς, εγώ και δουλειά δεν τα πάνε πολύ καλά. Το ανέβαλα συνεχώς, μέχρι που έπεσε πολλή δουλειά στη δουλειά μου και δεν είχα πια χρόνο. Πώς το πήρε αυτό ο Άγιος? Όχι πολύ καλά. Νόμιζε ότι δεν τον αγαπώ πια και ότι δεν με νοιάζει πια. Κάτι που φυσικά δεν ισχύει. Ξέρω ότι έσφαλα. Και ένας από τους λόγους που συμφώνησα να κάνω αυτή τη συνέντευξη ήταν για να απολογηθώ. Και τι θα του έλεγες να μας άκουγε τώρα? Καλέ μου Άγιε, σου ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Ξέρω ότι έσφαλα και ότι σε πλήγωσα. Αλλά δεν ήταν αυτή η πρόθεσή μου, πρέπει να το καταλάβεις. Σου ζητώ
αν με όλη τη δύναμη της ψυχής μου να με συγχωρέσεις. Και θα κάνω όλη την μη ζητήσει, έστω και τώρα. Και πάλι, εάν δεν μπορείς, το καταλαβαίνω. Συγγνώμη. Δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία ενός παιδιού. Που ήταν καλό αλλά έγινε άτακτο και προσπαθεί ακόμα να γίνει ξανά καλό. Ελπίζουμε το δικό του λάθος να γίνει μάθημα σε όλους. Καλό βράδυ και καλά Χριστούγεννα. Watch where you stray,